και φιλόδοξη Αθήνα που τόσο καμάρωνε για το μεγαλείο και τον πολιτισμό της, τον μέγιστο πανεπιστήμονα όλων των εποχών, το μέγιστο ερευνητή όλων των εποχών. Καμιά από τις μεγάλες κατακτήσεις και επιτεύξεις των πανάρχιων πολιτισμών που απλώνονταν στα πέρατα του γνωστού τότε κόσμου δεν ήταν άγνωστη στον Αριστοτέλη. Ταξίδεψε κατά την παράδοση στην Αίγυπτο αλλά και αλλού, όπου μελέτησε τους πανάρχιους πολιτισμούς αντλώντας πολύτιμα συμπεράσματα για τις έρευνές του. Πάνωπλος σε γνώσεις και σε στοχασμό, στάθηκε ο εμψυχωτής του Μεγάλου Αλεξάνδρου στον τολμηρό οραματισμό του να κινήσει σε πολύ νεαρή ηλικία για την παράτολμη εκστρατεία του στα βάθη της Ασίας. Ο ακαδημαϊκός και ερευνητής της κλασικής μας κληρονομιάς Κωνσταντίνος Τρυπάνης δίνει μια ουσιαστική ερμηνεία της προσφοράς του Αριστοτέλη. Για μια τόσο μεγάλη μορφή σαν τον Αριστοτέλη είναι δύσκολο να εκφραστεί κανείς. Θα μπορούσε κανείς συνοπτικά να πει ότι είναι ο πατέρας της σημερινής μας εποχής. Γιατί μέχρι και του Πλάτωνα συμπεριλαμβανομένου η φιλοσοφία ήταν ενιαία και αδιαχώριστη. Ο Αριστοτέλης είναι εκείνος που την χώρισε στις ειδικότητες, οι οποίες εξελίχθηκαν έως την εποχή μας και μας έδωσαν το σημερινό μας πολιτισμό. Έτσι, ο Αριστοτέλης μπορεί να λεχθεί ότι είναι ο πατέρας του σημερινού μας πολιτισμού. Και αληθινά στάθηκε ο πατέρας του σημερινού μας πολιτισμού, όπως ανέφερε ο βαθύς μελετητής του. Οι περισσότερες